Καλησπέρα, καλησπέρα, καλό μεσημέρι. Θα ήθελα. Καλό απόγευμα, τι μου κάνετε. Δεν μπορώ να κρατηθώ από τη χαρά μου. Τι να κάνω, μπορώ να κρατηθώ. Θέλω να πηγαίνω και από εδώ. Θέλω να έρχομαι και από εκεί. Γιατί σας είχα πει εγώ χθες ότι αύριο θα επιστρέψω ανανεωμένη. Προς το παρόν, όσον αφορά το στούντιο, γιατί τις επόμενες ημέρες η παρουσιάστρια δεν είναι καλά, έχω να σας πω. Και έχει κλείσει τρελά πράγματα να κάνει. Δεν ξέρω αν θα μας αναγνωρίζετε εδώ πέρα. Λοιπόν, το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν θα αλλάξουμε αισθητικά κάτι. Δηλαδή, δεν θα πάμε σε αυτούς τους αισθητικούς χειρουργούς να κάνουμε τα γνωστά αυτά που κάνουν οι άλλες φίλες μου στην τηλεόραση. Αλλά θα κάνουμε άλλα πράγματα. Τι γλυκά είναι, γιατί τα φέρνετε όταν εγώ έχω μπει ήδη για εκπομπή. Λοιπόν, κομμένα τα γλυκά, κομμένα τα ποτά και τα ξενύχτια. Και σήμερα ο μήνας έχει 27. Και η μέρα είναι Πέμπτη. Και ο Τόλης Τσιρούδης είναι κοντά μας. Και το στούντιο του Like έχει αλλάξει. Και να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Κυριάκο, τον Σιδηρόπουλο και τον Κώστα τον Περτσινίδη, αλλά και όλη την ομάδα εδώ πέρα που εργάστηκαν για να έχουμε αυτό το υπέροχο αποτέλεσμα, το οποίο, αν μπορούμε έτσι με μια ωραία πανοραμική από πάνω έτσι, να το δείξουμε. Έχουμε αλλάξει γωνίες, έχουμε βάλει πράγματα, χρώματα. Πάει εκείνο το μπλε από πίσω, δεν το άντεχα. Ήταν πολύ ωραίο, ο Τόλης χειροκροτά, θα έλεγα τώρα, χαιρετά κιόλας. Λοιπόν, τι έλεγα, δεν θυμάμαι καν, θα πω σαν να μην έλεγα τίποτα πριν, ότι έχουμε 27 του μήνα σήμερα, ότι όπως καταλάβατε βρήκαμε ότι σήμερα θα βρέξει, άρα έχουν επιστρέψει οι μετεωρολογικές μας προβλέψεις εδώ πέρα στο Like, από σήμερα θα ξαναλέμε τον καιρό, το είχαμε κόψει για όλο εκείνο το χρονικό διάστημα που δεν καταφέρναμε να πετύχουμε καιρό, για τίποτα όμως που το καταφέρναμε. Τώρα καταφέραμε και θα το ξαναλέω από εδώ και πέρα. Επίσης σήμερα θέλω να σας πω πως γιορτάζει η Λιδία και η Μακρίνα. Η Μακρίνα. Είναι από το μακρύς Μακρίνα ή είναι από το μακριά Μακρινά Μακρίνα. Όπως και να έχει, χρόνια πολλά Μακρίνα, χρόνια πολλά Λιδία. Και έχω κι εγώ μια Λιδία που γιορτάζει, την κουκλίτσα μου εκεί πέρα στο fitness club, τη Λιδία. Δεν ξέρω αν έχω βάλει στο θόρυβο το κινητό μου, προφανώς για να γίνεται αυτό το πράγμα το έχω βάλει και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Θέλω επίσης να σας πω πως σήμερα έχουμε Παγκόσμια Μέρα Θεάτρου και είχαμε έτσι κανονίσει στη συντροφιά μας να έχουμε τον κύριο Καραχισαρίδη μαζί με τη θεατρική τους ομάδα. Τον κύριο Γιάννη λοιπόν Καραχισαρίδη, μιας και στην διαδικασία έτσι... δεν θα πω διαδικασία, θα πω ότι υπάρχει μια πολιτιστική γενικότερα κίνηση στην περιοχή. Το Διπεθέ Κοζάνης ανεβάζει διάφορες παραστάσεις, έχει ονομάσει τις εκδηλώσεις, την εκδήλωση αυτή σύγχρονο θέατρο και κατά τη διάρκεια λοιπόν αυτών των εκδηλώσεων θα ανεβούν κάποιες παραστάσεις. Την αυλαία, έτσι πρεμιέρα μάλλον, θα έκανε η παράσταση «Εγώ» του Νίκου Μανουδή, σε σκηνοθεσία του κυρίου Γιάννη Καραχισαρίδη. Φυσικά για τρεις παραστάσεις από Δευτέρα 31 του μηνός, την Τρίτη 1 και την Τετάρτη 2 του Απρίλη στο Θεατροδρόμιο, στην αίθουσα του Θεατροδρόμιου, στις 9 η ώρα το βράδυ. Η παράσταση συγκεκριμένη θα ακυρωθεί, θα ανέβει τον Σεπτέμβρη. Δυστυχώς έτσι λόγω υγείας ενός από τους πρωταγωνιστές, ο οποίος βρίσκεται με πνευμονία στο νοσοκομείο, να ευχηθούμε περαστικά και να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την ενημέρωση. Άρα το σύγχρονο θέατρο και οι αφήσεις που βλέπετε στην πόλη της Κοζάνης ξεκινάνε μετά τις 2 του Απρίλη και όχι με αυτή την πρώτη παράσταση. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ λοιπόν δυστυχώς δεν θα έχουμε την ευκαιρία να το απολαύσουμε στο Θεατροδρόμιο, αλλά θα έχουμε την ευκαιρία να απολαύσουμε άλλες παραστάσεις, τις οποίες εμείς θα είμαστε εδώ να σας τις παρουσιάσουμε. Ο Τόλης τρομάζει κάθε φορά που τον κοιτάζω, λέει τώρα ήρθε η ώρα μου να μιλήσω, τώρα δεν ήρθε. Να σας τις παρουσιάσουμε, να σας παρουσιάσουμε τους συντελεστές και φυσικά να δώσουμε και προσκλήσεις. Και μιας και ξεκινήσαμε έτσι, να δώσω εγώ προσκλησάρες για Φόνησα του Παπαδιαμάντη, στα σκηνοθεσία του κυρίου Γιώτη Βασιλιάδη. Μία διπλή πρόσκληση για το Σάββατο και μία διπλή πρόσκληση για την Κυριακή στις 9 η ώρα το βράδυ στην αίθουσα τέχνης για την Φόνησα. Λοιπόν, υπέροχα οι δύο διπλές προσκλήσεις που δίνουμε σήμερα Σάββατο και Κυριακή, μεθαύριο και παραμεθαύριο, 29 και 30 του Μάρτη. Εντελώς δωρεάν μπαίνετε και βλέπετε αυτή την καταπληκτική παράσταση.
Μιας και όπως είπαμε σήμερα έχουμε Παγκόσμια ημέρα του θέατρου και θέλω να πάμε λιγάκι μαζί πίσω παλιά, εφόσον τώρα έχω και τη στιντιάρα μπορώ να κάθομαι και να σηκώνομαι όποτε θέλω, χωρίς να ταλαιπωρώ και τους συνεργάτες μου. Πάρα πολύ ωραία. Η Παγκόσμια λοιπόν ημέρα του θέατρου είναι η ετήσια γιορτή της Διεθνούς Θεατρικής Κοινότητας. Από το 1961 γιορτάζεται και πρωτοεμφανίστηκε με πρωτοβουλία του Διεθνούς Ινστιτούτου Θεάτρου. Γιορτάζεται κάθε χρόνο στις 27 του Μάρτη με θεατρικά δρόμενα και άλλες συναφείς με το θέατρο εκδηλώσεις. Κάθε χρόνο ένας άνθρωπος του θεάτρου αναλαμβάνει να γράψει το μήνυμα της ημέρας. Το μήνυμα του εορτασμού, το οποίο ήθιστε να διαβάζετε στα θέατρα πριν από την παράσταση της ημέρας αυτής. Το φετινό μήνυμα ανήκει στον νοτιοαφρικανό θεατρικό συγγραφέα, σκηνοθέτη, αλλά και σκηνογράφο, τον Μπρετ Μπέιλι, και έχει ως εξής. Θα προσπαθήσω να διαβάσω, να δούμε λιγάκι και το μήνυμα της σημερινής ημέρας που γράφουν οι άνθρωποι του θεάτρου. Όπου υπάρχει ανθρώπινη κοινωνία, εκδηλώνεται το ασυγκράτητο πνεύμα της παράστασης. Κάτω από τα δέντρα, σε μικρά χωριά, πάνω σε σκηνές υψηλής τεχνολογίας, στις μητροπόλεις του κόσμου, στις σχολικές αίθουσες, σε γήπεδα και σε ναούς, σε υποβαθμισμένες αστικές περιοχές, σε εμπορικά κέντρα, σε κοντινά κέντρα και υπόγεια, στο κέντρο της πόλης. Οι άνθρωποι μαζεύονται για να κοινωνήσουν στους εφήμερους θεατρικούς κόσμους που εμείς δημιουργούμε, προκειμένου να εκφράσουμε την ανθρώπινη πολυπλοκότητα, την διαφορετικότητα και την ευαισθησία μας με σάρκα, ανάσα και φωνή. Μαζευόμαστε για να κλάψουμε και να θυμηθούμε, για να γελάσουμε και να σκεφτούμε, για να μάθουμε να επιβεβαιώνουμε αλλά και να φανταστούμε, για να θαυμάσουμε τις τεχνικές επιδεξιότητες και για να ενσαρκώσουμε θεούς. Για να κοπεί σε όλους μας η ανάσα με την ικανότητά μας να αναγνωρίσουμε την ομορφιά, την συμπόνια και τα τερατουργήματα. Κάπως έτσι λοιπόν ξεκινά. Δεν θα σας διαβάσω όλο γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλο. Θα σας διαβάσω μονάχα τον επίλογο γιατί είναι πολύ σημαντικός, όπου λέει: «Μήπως εμείς οι καλλιτέχνες της αρένας και της σκηνής προσαρμοζόμαστε στις στήρες απαιτήσεις της αγοράς? Ή μήπως αρπάζουμε τη δύναμη που έχουμε για να καθαρίσουμε το τοπίο στην καρδιά και στο μυαλό της κοινωνίας προκειμένου να μαζέψουμε τους ανθρώπους γύρω μας, να εμπνεύσουμε, να μαγειρέψουμε και να πληροφορήσουμε και να δημιουργήσουμε έναν κόσμο ελπίδας και ανοιχτόκαρδη συνεργασίας?» Κάπως έτσι λοιπόν τελειώνει το μήνυμα το οποίο έγραψε σήμερα ο συγκεκριμένος άνθρωπος για την ημέρα του θεάτρου και φυσικά δεν είναι ένας τυχαίος άνθρωπος, έχουμε να πούμε. Επίσης έχουμε Διεθνή ημέρα κοινωνικής εργασίας και να με συγχωρέσετε πάρα πολύ για τις παύσεις που κάνω ή για τις διακοπές που μπορεί να ακούω, τηλεφωνούλα μου ακόμα δεν έχει επανέλθει πλήρως και με πολύ προσπάθεια προσπαθώ να σας τα διαβάσω όλα σωστά. Η Διεθνής λοιπόν ημέρα, και θέλω να δω και τη μακετούλα, πάρα πολύ ωραία, κοινωνικής εργασίας γιορτάζεται κάθε χρόνο στις 27 του Μάρτη με πρωτοβουλία της Διεθνούς Ομοσπονδίας Κοινωνικών Λειτουργών για να αναδείξει το έργο των κοινωνικών λειτουργών. Ένα έργο που συχνά επιτελείται κάτω από αντίξωες συνθήκες. Ο κοινωνικός λειτουργός προσφέρει υποστηρικτικές υπηρεσίες με σκοπό την πρόληψη αλλά και την αντιμετώπιση προβλημάτων, την πρόληψη αλλά και την αντιμετώπιση ανθρώπινων αναγκών αλλά και γενικότερα προβλημάτων της κοινωνίας. Οι υπηρεσίες του προσφέρονται κυρίως στα μέλη των ευάλωτων κοινωνικών ομάδων. Πάρα πολύ ωραία. Ξανασηκώνομαι. Παιδάκια μου, γλυκά μου παιδάκια, περιμένουμε όλο το καλοκαίρι έτσι σαν να είμαστε μαθητόπαιδα και σαν να... σαν να περιμένουμε πραγματικά πότε θα κλείσουν τα σχολεία να πάμε διακοπές. Και ξέρετε τι έχω να σας πω. Ό,τι καλά κάνετε και περιμένετε αυτό το καλοκαίρι, γιατί έχουμε σούπερ είδηση. Τη δωρεάν διαμονή. Δωρεάν διαμονή. 35.000 παιδιών. 35.000 από εσάς θα μείνετε δωρεάν. Από χαμηλόμισθες οικογένειες, από εργαζόμενους με χαμηλούς μισθούς και ανέργους.
Θα μείνετε δωρεάν 35.000 παιδιά των οικογενειών με χαμηλό μισθό και ανέργων σε παιδικές κατασκηνώσεις φέτος το καλοκαίρι. Είναι μια κοινή υπουργική απόφαση που υπεγράφει από τον Υπουργό Εργασίας, τον κύριο Γιάννη Βρούτση. Ζωή να έχετε, μεσχέ Γιάννης. Ναι, βεβαίως, και στάλινα στην υπογραφή με το, και από τον αναπληρωτή Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Σταϊκούρα. Έτσι λοιπόν, από φέτος 35.000 παιδιά θα έχετε την ευκαιρία να πάτε δωρεάν στην κατασκήνωση. Κάτι που είναι πολύ ωραία εμπειρία, έχω να σας πω. Και για όσους δεν έχουμε πάει κατασκήνωση ποτέ, λέμε ότι είναι ωραία εμπειρία, γιατί τα έχουμε ακούσει. Αλλά και να μην τα έχουμε ακούσει, και να μην πάμε γενικότερα, κάποια παιδάκια που δεν πηγαίνουν, δεν είναι κακό. Γεια σα, τι με χαιρετά. Για την κατασκήνωση. Τι, έχει πάει κατασκήνωση. Και έχω πάει και έχω, είμαι και, μοδά, και ήμουν και ομαδάρχη. Ήσουν ομαδάρχη. Είχα παιδάκια μικρά, ναι. Είχες παιδάκια μικρά. Πάρα πολύ ωραία. Πάω στον τόλμη. Φαίνεται και το στοντιό μα. Αυτά είναι. Τι είναι αυτά. Αυτά είναι επιτέλου. Φώτα, ωραία, εδώ πέρα. Χαμό. Και τι μεγάλο καναπέ. Σαν το σπίτι μας, πιστεύω. Είμαστε ή δεν είμαστε καναλάρα, ρε παιδί μου, εδώ πέρα στο φλάσ. Καταλαβαίνεις τώρα τι γίνεται. Ναι. Και ήρθα λίγο να τα πούμε από εδώ, ρε Στόλη, γιατί... Έτσι από πάνω μας βλέπω. Θα σαν να μας παρακολουθούν στα ακριβά, τι λένε. Ήρθα να τα πούμε, γιατί σου έχω τώρα εδώ πέρα εγώ Ζωζεφίν. Τη Ζωζεφίν, από την Eurovision που τη σχολιάσαμε πολύ. Ναι, τι έκανε αυτή. Βγήκε και μίλησε. Επιτέλους, μετά από σχεδόν ένα μήνα, πόσο καιρό πέρασε από τότε που τραγούδησε. Ναι, πότε ήταν πέρασε, που τα λέγαμε. Πέρασε. Τη ρώτησαν για ναι, τα όλα. Και βγήκε λοιπόν η Ζωζεφίνα μας και τα είπε πολύ ωραία. Και λέει, ακούστε, λέει, θα σας πω τι έγινε στη Eurovision. Να βλέπουμε και λίγο τι, την εμφάνιση. Είχε κάποια της. Δικαιολογία, τι. Έχει τώρα, θα διαβάσουμε τη συνέντευξή της και θα τη σχολιάσουμε. Ωραία, γιατί δεν, μαζί, δεν τη διάβασα. Αποκλειστικά. Λοιπόν, μίλησε για την εμπειρία της στην Eurovision, μίλησε για τη μουσική. Τι είπε δηλαδή για τη μουσική. Μίλησε και για τις αρνητικές κριτικές που πήρε. Στεναχωρήθηκε. Σε εβδομαδιαίο περιοδικό. Δεν ένιωσε, λέει, άσχημα που τελικά δεν αναδείχτηκε η νικήτρια του ελληνικού τελικού. Γιατί πίστευε ότι το άξιζε. Δεν ένιωσε πάντως άσχημα, έχω να σου Α, πω. Εντάξει. Όχι, λέει, δεν νιώθω άσχημα και δεν θα μπορούσα κιόλας να πω κάτι τέτοιο ότι ένιωσα άσχημα. Η Eurovision για αυτήν, λέει, πως ήταν μια ξεχωριστή εμπειρία. Ως καλλιτέχνης, τώρα μόλις ξεκινώ στο χώρο, γνώρισα πολλούς ανθρώπους, μου δόθηκε η ευκαιρία να με δει ο κόσμος, αν και όχι όπως θα ήθελα. Να, δυστυχώς η πρόβα ήταν πιο καλή από το τελικό αποτέλεσμα. Δηλαδή... Οπότε αυτό ήταν το τελικό αποτέλεσμα. Η πρόβα πώς ήταν, λίγο καλύτερη. Ήταν λίγο καλύτερη η πρόβα από το τελικό αποτέλεσμα. Λέει τι πήγε στραβά. Ναι, ναι, ναι. Άγια. Απέδωσε, λέει, δε, την κακή φωνητική της απόδοση σε ένα τεχνικό πρόβλημα που αντιμετώπισε. Συνέβη, λέει, κάτι τέτοιο. Για τρεις ώρες πριν στις πρόβες είχαν φτιάξει τον ήχο, τα μικρόφωνα, τα πάντα. Αλλά το τραγούδι δεν βγήκε όπως ήθελε και δεν άκουγε και πολύ καλά. Το ακουστικό, συνήθως το λένε αυτό. Ήταν μια κακή στιγμή. Πιο πολύ τα έχω βάλει με τον εαυτό μου και με το αποτέλεσμα που βγήκε προς τα έξω και όχι με τους άλλους. Κοινώς. Πειράξανε τα μικρόφωνα για να κάνουν τη φωνή. Κάνανε ό,τι έπρεπε να κάνουν, αλλά αυτό τρεις ώρες πριν. Και δεν κάνανε πρόβα πριν βγούνε. Και βγήκε και ακούει τη φωνή. Χωρίς να είναι ρυθμισμένα τίποτα, χωρίς να είναι, λέει, ρυθμισμένα. Όμως θα πήγε να σκάζει από το κακό της, καημένη. Πώς το έκανα, λέει, αυτό και εγώ δεν το κατάλαβα. Δεν σπούδασε από ό,τι μας λέει σε κάποιο μουσικό σχολείο. Όλα ήταν. Ναι, έμφυτα αυτά που είναι. Μα πόσο κρίμα. Συγγνώμη, μωρέ. Εντάξει. Εντάξει. Δεν είναι ότι είναι η γνώμη μας, είναι του μεγαλύτερης πλειοψηφίας. Δεν πήγα όπως και εγώ τώρα, Ζωζεφίν, με τη φωνή που έχω. Εντάξει, θα μου πεις και εσύ βγαίνεις με αυτό το μαλλί και κάνεις τηλεόραση. Αλλά, Ζωζεφίν, θέλεις να σου πω κάτι. Εγώ το μαλλί μου θα το αλλάξω. Αύριο μας, αύριο δεν θα ξαναβγω εγώ με τέτοιο μαλλί. Δηλαδή, δεν υπάρχει περίπτωση. Εσύ όμως τι θα κάνεις. Βλέπω τη Ζωζεφίν να έρχεται πουθενά εδώ καλεσμένη σε κανένα κλαμπ της περιοχής και να τις παίρνουμε συνέντευξη. Και να μας ξεκινάμε σε μαλλιάζει. Λοιπόν, δεν σπούδασε, λέει, σε κάποιο μουσικό σχολείο, γιατί όλα αυτά ήταν έφυτα από το σπίτι και αποτελούσαν μέρος της καθημερινότητάς της. Τραγουδούσε στο σπίτι, έπαιζε κιθάρα, πιάνο. Προφανώς προέρχεται από μουσική οικογένεια, η οποία μόλις την άκουσε αυτοκτόνησε. Λοιπόν, ναι. Μόλις υπέγραψε στη δισκογραφική εταιρεία και είδε ότι πίστεψαν σε αυτήν, ξεκίνησε εντατικά μαθήματα φωνητικής.
Η δισκογραφική πίστεψε σε αυτήν. Ναι. Ναι. Και αυτή αμέσως ξεκίνησε μαθήματα φωνητικής. Να βελτιωθεί, ωραία. Ναι, ναι. Που πήγε να πάμε κι εμείς και χορού. Για να δω λίγο εγώ τα μαθήματα χορού. Μάλιστα. Η αλήθεια είναι πως για να το κάνεις αυτό, πρέπει να έχεις κάνει μάθημα χορού οπωσδήποτε. Ε? Δεν πρέπει να έχεις κάνει. Το τι είναι αυτό στο πόδι, σε παρακαλώ. Ναι, γιατί ήθελε να εξελιχθεί έτσι. Πάμε τώρα. Να εξελιχθεί. Δεν φάνηκε θετική σε ενδεχόμενο συμμετοχή σε talent show. Της είχαν πει... Να πάει στο The Voice. Πεθαίνω. Ναι. Τι δεν θα γυρνούσε κανένας. Δεν μπορώ να καταλάβω. Τέλος πάντων δεν είναι θετική, έχω να σου πω. Της είχαν προτείνει να συμμετάσχει σε talent show. Δεν ήθελε να συστηθεί στο ευρύ κοινό με αυτόν τον τρόπο. Προτιμούσε με αυτόν που συστήθηκε τώρα. Εκεί δεν γινόταν λιγότερο ρεζίλιο. Τώρα έγινε πιο πολύ δεν γίνει. Συγγνώμη. Πιστεύει, λέει, πως η γρήγορη αναγνώριση και η δόξα που προσφέρει η τηλεόραση, που είναι ένα πολύ δυνατό μέσο, όσο γρήγορα λέει, μπορεί να σε ανεβάσει, τόσο γρήγορα και μπορεί να σε κατεβάσει. Γι' αυτό και όπως κατάλαβες, ξεκίνησε η κοπέλα από μουσικές σκηνές, της Eurovision. Δεν ξεκίνησε δηλαδή, κατάλαβες, δηλαδή δεν ήθελε να πάει σε talent show, ήθελε απευθείας να φτάσει για να μην ανέβει και κατέβει. Ήθελε απευθείας να πάει τελικό Eurovision. Ήθελε να πάει στο εξωτερικό να μας εκπροσωπήσει. Ναι, απευθείας. Δεν ήθελε να πάει στα talent show που αποκτάς δόξα, όχι, έτσι εφήμερη και σε ανεβάζουν και σε κατεβάζουν. Να έχει φιλοδοξίες, δεν λέμε. Ναι. Εντάξει. Προσπάθησε, αλλά δεν τα κατάφερε. Δεν πειράζει, εντάξει. Ναι. Τέλος λοιπόν, η Ζωζεφίν σχολίασε τις αρνητικές κριτικές που ακολούθησαν την εμφάνισή της. Από τη στιγμή λέει, που κάνω αυτή τη δουλειά, ξέρω, λέει, ότι πρέπει να είμαι έτοιμη να δεχτώ και τα θετικά και τα αρνητικά σχόλια και ότι δεν γίνεται να αρέσω σε όλους. Ναι. Εντάξει. Ευτυχώς άρεσα στον Χρήστο μας, στον Γιασκουλίδη. Α, ναι. Το φίλο μας από τη Θεσσαλονίκη, το δημοσιογράφο και τον blogger. Θα τον έχουμε να μας αναλύσει κάτι. Θα τον έχουμε αύριο το Χρήστο για να μας πει τα του The Voice. Γιατί αύριο ξεκινάνε τα live στο The Voice, έχω να σου πω. Και γίνεται χαμός. Εκεί περάσανε οι 16 παίκτες και έγιναν τα audition, τα battles και τώρα έχουμε τα lives. Τα live. Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ όμορφα. Τόλοι μου, έχουμε έρευνα. Ναι. Ωραία. Έχουμε. Θέλω να την κάνουμε σε δύο μέρη την έρευνα του Τόλι. Γίνεται. Και να το κρατήσω λιγάκι και μετά που θα έχω Δημήτρη Κίμογλου. Πολύ ωραία. Χαίρομαι γι' αυτό. Ωραία. Σήμερα θα πούμε που λες, Λίτσα. Ναι. Τα 10. Οπότε θα πούμε τα 5 πρώτα. Ναι. Τις 10 παράξενες φοβίες που έχουμε σαν άνθρωποι. 10 παράξενες φοβίες. Ναι. Ας πούμε πρώτα μερικές γνωστές. Μ' αρέσει αυτό, να κατεβάσω λίγο εγώ την καρεκλίτσα μου, έτσι, μπράβο, τέλειο. 10 παράξενες φοβίες, ναι. Για να πάμε να πούμε πρώτα τις γνωστές φοβίες και μετά τις υπόλοιπες. Για να πάμε. Για πες. Α, πρέπει εγώ να πω φοβία. Α, ευχαριστούμε. Να πω μια φοβία. Άστο. Το άφησα. Πάμε κατευθείαν στις παράξενες. Εντάξει. Μια φοβία είναι η αράχνες, η αραχνοφοβία. Μια άλλη φοβία είναι το ύψος, η υψοφοβία. Άννα, μπράβο. Τι. Μπράβο. Η υψοφοβία. Ωραία. Γιατί η αράχνες δεν είναι φοβία. Η κλειστοφοβία, άλλη αράχνη, άλλη φοβία. Γενικότερα, πολλές φοβίες. Υπάρχει, λοιπόν, υπάρχουν κάποιες παράξενες φοβίες τώρα που θα τις πούμε, οι οποίες είναι στα λατινικά, Λίτσα. Είναι η έρευνα την έχει εδώ, οι οποίες αρκετές προέρχονται. Και από τα ελληνικά. Εγώ θα σου πω στα λατινικά. Και θα προσπαθήσεις να μαντέψεις ποια είναι αυτή η φοβία. Θα μου λες τη φοβία πώς είναι στα λατινικά και εγώ θα προσπαθώ να ναι, μαντέψω. Κάποιες ταιριάζουν, κάποιες είναι εύκολες. Είναι 50-50 εύκολες ή δύσκολες. Ωραία, πάμε. Πάμε στην πρώτη. Να τα βγάλω λίγο τα μικρόφωνα, παιδιά, δεν αντέχω, αλήθεια. Τα ακουστικά δεν ακούω κιόλας. Αμπουλοφοβία. Α! Αμπουλοφοβία. Δηλαδή φοβάται τις αμπούλες. Ε? Όχι. Οι αμπούλες τι είναι? Οι αμπούλες είναι αυτό που περιέχουν μέσα σε σιγά. Άσε κάτι κάψουλες. Ναι. Ναι, όχι. Αμπουλοφοβία είναι. Ναι. Μπορείς να υποθέσεις κάτι άλλο αυτό. Ναι. Αμπούλα που... Άμπουλο. Τι είναι το άμπουλο? Άμπουλο.
Στα λατινικά είναι. Ναι. Αχ, ας μην με βλέπουν οι καθηγητές μου, κυρία Αμαλία. Γιατί είχατε κάνει. Λατινικά δεν κάναμε στο σχολείο, εσύ δεν έκανες και εγώ έκανα. Άμβουλο. Δεν ξέρω. Ωραία. Αυτό είναι από το δύσκολο. Δεν μπορώ να παίρνω μια βοήθεια όταν μου φέρνεις τέτοια, να παίρνω ένα τηλέφωνο. Ναι, να έχεις ένα τηλέφωνο. Να παίρνω ένα τηλέφωνο. Ένα μήνυμα, ένα SMS και. Ναι. 50-50. Και το control. Και τη βοήθεια του control. Πώς και τη βοήθεια του control. Λοιπόν, το αμπουλοφοβία, όχι, δεν το. Σοκολάτα. Τι. Α, ήρθανε τα δόντια. Ήρθαν τα new smile. Πώς, φέρτε μου από εδώ πέρα. Ήρθαν τα new smile. 24-6-10-32-2-33 μεσωτερικό 2. Μπορεί να μην είναι η παγκόσμια ημέρα των λευκών δοντιών, αλλά θα κάνουμε τα δόντια όλων σας κατάλευκα. Γιατί η New Smile είναι η εταιρεία που εδώ και μια εβδομάδα, να τα έχουν έρθει εδώ πέρα. Είναι αυτά τα υπέροχα προϊόντα, τα οποία τα χρησιμοποιείτε με φυσικό τρόπο, βρέχοντας την επάνω έτσι συσκευασία που έχουν λαβεί, θα τα δούμε και στο διαφημιστικό σπότ και θα μας τα πει καλύτερα. Και βουρτζίζοντας ένα-ένα τα δοντάκια σας, αφαιρείτε η πλάκα και επίσης αφαιρούνται οι χρωστικές ουσίες και έτσι εσείς μπορείτε να έχετε πιο λευκά δοντάκια κάθε μέρα από το σπίτι σας. Πολύ ωραία. Υπέροχα. Δύο. Άλλα δύο σήμερα. 24-6-10-32-2-33. Και όσοι κερδίσατε μπορείτε να έρθετε να τα πάρετε γιατί μας έχουν έρθει εδώ. Τα έχουμε κοντά μας όλα, βλέπετε. Μαζί με τα ανταλλακτικά τους, μαζί με 10 ανταλλακτικά. Τέλεια. 24-60-32-233. Ωραία, πάμε το λίγο. Αμπουλοφοβία δεν ξέρω. Οπότε θα το πούμε. Είναι η φοβία ναι. του να περπατάς ή να στέκεσαι όρθιος. Φαντάσου τώρα να έχεις αυτή τη φοβία. Τι, γιατί υπάρχει περίπτωση να περπατάς κι αλλιώς. Συγγνώμη. Όχι. Οπότε όποιος έχει αυτή τη φοβία δεν περπατάει. Υπάρχει τέτοιο, κοίταξε τι ωραίος που πιένεις. Υπάρχει τέτοιο πράγμα, φοβία που έχεις να είσαι όρθιος, Ναι. Γιατί, μη φας τούμπα, ας πούμε, μην πέσεις. Ναι, σε ισορροπία το... Το αποδίδει. Το αποδίδει έρευνα. Αυτή τη λέξη έψαχνα. Ναι. Λοιπόν. Μάλιστα. Πόσο της 100 ξέρουμε. Παράξενη φοβία, γιατί αυτός θα ήταν πρέπει να ήταν συνέχεια ξαπλωμένος, ναι. να κάθεται στον καναπέ. Ναι. Ή να πηγαίνει με ποδήλατο κάπου. Ή με το καροτσάκι, το αναπηρικό. Ναι, ή με το κοριτσάκι, το καροτσάκι, το παιδικό. Για πες άλλη φοβία, δεν την μπορώ αυτή, με τρόμαξε αυτή η φοβία. Πάμε μένει. Στην άλλη, ναι. την οποία θα μπορείς και να την καταλάβεις. Αν σκεφτείς... Συγκεντρωθώ. Ναι. Ωραία, για πες. Ντεσιντοφοβία. Ντεσιντο. Ναι. Είναι η φοβία του ήχου από ντεσιμπέλ. Όχι, όχι. De θα si το βρεις. De si do, de si do. Το λέω στα λατινικά το ντεσιντο. Si να σου το πω στα αγγλικά. Με αγγλική προφορά. Μόδας. Γιατί φοβία. Λέει ο φασινοφοβία. Όχι. Φασιανό. Α, το να παίρνει απόφαση. Μπράβο, Λίτσα. Ναι. ναι. Το να παίρνει κάποιες αποφάσεις. Το να παίρνει κάποιες αποφάσεις. Α, η βοήθεια του μηνύματος. Τη βοήθεια του μηνύματος, όταν θα τη ζητήσει να μου τη στέλνετε. Να έρχεται πιο νωρίς. Ναι. Είναι που λες. Το να παίρνεις κάποιες αποφάσεις. Δηλαδή, συνήθως αγχώνεται αυτός που έχει αυτή τη φοβία και δεν μπορεί. Δεν θέλει να, όταν εσύ μια παρέα να παίρνει αυτός την απόφαση του να γίνει κάτι ή κάποιες άλλες αποφάσεις. Ναι. Θέλει να τις παίρνει άλλες αποφάσεις. Δεν μπορεί να παίρνει αποφάσεις, μου ναι. λες. Μην του πεις, δηλαδή, ποια παπούτσια θες να αγοράσεις. Τα μπλε ή τα μαύρα. Πάει. Όχι. Α, εγώ καμιά φορά μπορεί να νομίζω ότι έχω ντεσιντοφοβία. Σου έχει τύχει να είναι να πάρεις μια απόφαση. Μου έχει τύχει να μην μπορώ να πάρω απόφαση και να θέλω και τα μπλε και τα μαύρα. Α, τέτοιου είδους απόφαση. Τρομερή ντεσιντοφοβία. Πάμε στο επόμενο. Με συγχωρείτε. Επιστό, όχι επιστό, επιστεμοφοβία. Α, τις επιστήμες. Φοβάται τις επιστήμες αυτός. Πλησιάζεις. Φοβάται τις επιστήμες. Η επιστήμη σαν γενικότερη λέξη. Δεν θα το βρεις. Τι διαβάζεις το μου. Η γνώση. Ναι, δεν μπορεί να μαθαίνει πράγματα, ναι, τρελαίνεται. Ναι, ναι, το να μαθαίνει να εκπαιδεύεται σε κάποιο πράγμα, να παίρνει πληροφορίες γενικά, δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος πώς πήγε σχολείο, πώς πάει. Μήπως δεν πάει.
Μήπως από εκεί του δημιουργήθηκε η φοβία, από αυτό που μάθαινε στο σχολείο. Σε ποιο σχολείο πήγαινε, της Βόρειας Κορέας? Που γιατί? Εκεί είναι λίγο, ξέρεις, είπαμε, αυτά είχε και η Βόρεια. Α, δεν ξέρω, μπορεί να πήγαινε και στο δικό μας και να μάθαινε βλακίες και να έπαθε αυτό. Όχι, στο δικό μας δεν μάθαινες βλακίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Α, εκτός από κάποια... Λοιπόν. Και λίγο ακόμη. Να σας πω κάτι. Α, όχι, δεν θα σας το πω τώρα. Εντάξει. Γεια, συνέχιση, τόλη μου. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Ναι. Συμποφοβία. Φοβάται το σύμπαν. Ότι θα ανατιναχτεί και θα πέσει πάνω του. Όχι. Τι. Συμποφοβία. Τι σημαίνει το σύμπο τώρα? Σύμπο. Το συμπόσιο. Φοβάται να μας δείτε. Να το. Παιδί μου. Πώς το βρήκες τώρα, περίμενε. Από το. Τι λέξη είπες πριν? Συμπόσιο. Ωραία. Κράτα το αυτό. Το κρατάω. Πρόσεχε, γιατί δεν μπορείς να λάβεις αναμονή. Τι γίνεται στο συμπόσιο? Μαζεύονται άνθρωποι. Και τι κάνουνε? Μιλάνε, τρώνε. Ναι. Δεν μπορεί να τρώει. Ναι. Φοβάται Έχει φοβάται το φαγητό. Φοβία στο φαγητό. Μην του δώσεις φαγητό να φάει. Και πώς δει, παιδί μου, αυτός ο άνθρωπος? Έλαντε, αυτό είναι το παράξενο. Στο πιωτό έχει φοβία. Όχι, μόνο για τροφή, στερεάλε. Αχ, τι ωραία να είχαμε μία φτωχοφοβία. Ε? Να φοβόμασταν τη φτώχεια. Ναι. Θα πεθαίναμε όλοι. Και να ήμασταν όλοι πλούσιοι. Α, άλλο αυτό. Ναι. Ή να είχαμε μία... Καθένας με τον πόνο θα μου πείτε τώρα. Τέλος πάντων, γενικότερα, μου αρέσουν εμένα. Κάποιες φοβίες ίσως είναι χρήσιμες, αλλά αυτή με το φαγητό δεν την έχω ξανακούσει. Υπάρχει συμποφοβία, δηλαδή φαγητοφοβία. Ναι, συμποφοβία. Σε συγκεκριμένα φαγητά ή σε όλα τα φαγητά? Σε όλα. Αποφεύγει τα τρόφιμα και συνήθως λέει αυτοί καταλήγουν σε υποσιτισμό ή αφυδάτωση και μετά στο θάνατο. Και γι' αυτό πρέπει να, για να τρώνε, τους πιέζουν οι άλλοι, οι συγγενείς, ναι, και οι γιατροί, και με αποτέλεσμα να αντιμετωπίζουν καθημερινά φόβο. Δηλαδή τρώνε με φόβο, ναι, αναγκαστικά. Αναγκαστικά. Παράξενη αυτή η φοβία. Και επισημαίνει εδώ η έρευνα ότι είναι διαφορετική με την ανορεξία, γιατί οι ανορεξικοί, λέει, φοβούνται το φαγητό για λόγους αισθητικής. Ναι, αυτή ότι τι, ότι γενικότερα θα τους φάει το φαγητό, θα τους κάνει κάτι. Σαν... Το βλέπουν σαν εχθρό το φαγητό. Ναι. Σαν εικόνα και σαν διαδικασία. Και δεν έχω φάει ρε στόλι. Σαν διαδικασία τώρα που είπα να θυμηθούμε αν υπάρχει καμία άλλη φοβία. Ναι, κράτησέ μου τις φοβίες, έτσι. Έχουμε πει τα μισά νομίζω, ναι. Έτσι, μπράβο, κρατάμε και τα New Smile εδώ πέρα στο χέρι μας. Έχω μήπως το διαφημιστικό του New Smile να το δω ή θα το δω στο επόμενο μέρος? Στο επόμενο μέρος. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε εδώ πέρα να δούμε και τις άλλες φοβίες. Επιστρέφουμε να δούμε ένα σούπερ ρεπορτάζ που έτσι θα μας δώσει ιδέες. Θα μιλήσουμε με Δημήτρη Κιμόγλου για ψυχολογία. Θα κληρώσουμε και δωράκια. Και όλα αυτά φυσικά μετά από ένα πολύ πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Έτσι να πιούμε και εμείς λίγο νεράκι για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Πάμε. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Και έχουμε μείνει, τόλη μου, στα θεματάκια μας εδώ πέρα, τις φοβίες μας. Εκτός από τις φοβίες, το τηλεφωνάκι χτυπάει και χτυπάει για αυτό το υπέροχο προϊόν που έχουμε εδώ πέρα κοντά μας. Και είναι το Teeth Cleaning Kit. Καθαρίζει τα δόντια μας, καθαρίζει την πλάκα, καθαρίζει γενικότερα ό,τι έχει να κάνει με τις κρωστικές ουσίες. Αποτελεί ένα προϊόν φυσικής λεύκανσης, το οποίο το κάνουμε στο σπίτι μας και μπορείτε και να το παραγγείλετε όσο δεν το κερδίσετε μέσα από την τηλεόραση του Flash. Θα δούμε και το διαφημιστικό σποτάκι έτσι γρήγορα. Εγώ το ανοίγω λιγάκι και σας δείχνω, κοιτάξτε, αυτό εδώ πέρα είναι. Έχει επάνω αυτό το ειδικό υλικό, το οποίο βουτώντας το λιγάκι μέσα σε νεράκι, κατευθείαν κάνουμε τα δοντάκια μας, πάνω κάτω, φεύγουν οι χρωστικές ουσίες, φεύγει η πλάκα και έχουμε και φυσική λεύκανση. Πάρα πολύ ωραία, μαζί με 10 ανταλλακτικά, 24-60, είπαμε 32-233, με εσωτερικό 2 για να κερδίσετε αυτό το δωράκι. Επίσης, 24-60-32-233 με εσωτερικό 2, τηλεφωνείτε και για να κερδίσετε και τις προσκλήσεις για την Φόνησα, για το θεατροδρόμιο, συγγνώμη, ναι, η αισθηνίαθουσα τέχνης είναι η συγκεκριμένη παράσταση. Η Φόνησα του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη, στη σκηνοθεσία του Γιώτη Βασιλιάδη. Έτσι, μια ιδιαίτερα
πετυχημένη, θα πω εγώ, παράσταση, μιας και παρακολουθήσαμε και τα πρώτα της πλάνα. Την προηγούμενη εβδομάδα είχε την πρεμιέρα της και συνεχίζεται για κάθε Σαββατοκύριακο μέχρι και το Σάββατο, Σαββατοκύριακο, την Κυριακή των Βαΐων. Πολύ ωραία. Και τι άλλο, έχω κι άλλο δώρο. Ναι, έχω Spice & Kinky. Έχω αυτό το καταπληκτικό κατάστημα που μας σπονσοράρει και δεν σπονσοράρει μόνο εμάς, αλλά κάνει και τις δικές σας ερωτικές ζωές ακόμη πιο ενδιαφέρουσες. Μιας και κάθε Παρασκευή κληρώνουμε ένα δωράκι από Spice & Kinky εδώ. Spicy & Kinky και για αύριο 24-6-10-32-233 με εσωτερικό 2. Μου τηλεφωνείτε και αύριο θα κάνουμε την συγκεκριμένη κλήρωση. Τόλη μου. Λίτσα. Τι γίνεται, κάτι γίνεται. Ναι, κάτι, αλλάξαμε θέσεις εδώ πέρα. Αλλάξαμε και κάτι θέσεις. Έχουν γίνει. Εντάξει, πες στην διάρκεια. Έχουμε είπαμε να το δοκιμάσουμε από όλες τις πλευρές. Λοιπόν. Πες μου. Να συνεχίσουμε στην έρευνα που έχουμε μείνει. Α, είδες, φαίνεται και το ρόσο. Για γίνε να δεις πώς φαίνεσαι. Α, το τσουλφάκι μου. Ναι, ναι. Ναι, μωρέ. Για πες μου. Λοιπόν, σε ποια έρευνα. Είχαμε μείνει εκεί που φοβόταν ο άλλος το φαγητό. Γιατί δεν βλέπω το όλο. Αυτό νομίζω και εγώ. Κάτι δεν πάει καλά με τις κάμερες. Κάτι να βρω εγώ σε ποια είχαμε μείνει στο... Συμποφοβία, που είχαμε πει για το φαγητό, έτσι. Ναι. Τι σου είπαν από το κοντρόλ. Τίποτα. Θες να στήσω εδώ δίπλα μου. Να τα πούμε έτσι κοντά-κοντά. Δεν βλέπω, δεν ναι, ακούω, έλα, πήγαινε λίγο πιο εκεί και θα έρθω και εγώ εδώ. Έλα, πήγαινε μου. Έτσι. Να, ξαφνικά βλέπω το όλο, παιδιά. Βλέπω το όλο. Ακόμη λίγο μπορούμε. Για να είμαστε... Ωραία, εδώ. Έλα. Αυτά συμβαίνουν μόνο στο live, κυρίες και κύριοι. Λοιπόν. Πουθενά άλλου. Για πες μου τώρα, συμποφοβία. Συμποφοβία, είπαμε για το φαγητό. Πάμε τώρα στο σομνιφοβία. Σομνί. Σομνιφοβία. Ναι. Σομνιφοβία σημαίνει... Θα σου το πω, έχει δύο λέξεις. Η δεύτερη θα σε βοηθήσει παραπάνω. Τόλι. Μην μας λέει να πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα καλύτερα. Γιατί κάτι έχει γίνει. Αναρωτιέμαι εγώ. Κάτι ακούω μια δραστηριότητα από τον κοντρόλ, δεν ξέρω. Θέλετε να μου δώσετε κάτι ή να πείτε το new smile. Δώστε μου κάτι λιγάκι. Δεν μπορεί να αλλάξει. Δώστε μου new smile, σας παρακαλώ. Δηλαδή, ναι, αλήθεια. Το καινοτόμο προϊόν New Smile, κατασκευασμένο από ειδικό σπόγκο νανοτεχνολογίας, τελευταίας γενιάς, καθαρίζει τα δόντια σας από πλάκα και χρωστικές ουσίες, όπως το τσιγάρο, ο καφές και το τσάι, μόνο με νερό, χωρίς καμία χημική ουσία. Ιδανικό ακόμα και για καπνιστές με επίμονους λεκέδες στα δόντια. Παρέχει ουσιαστικά λεύκαση των δοντιών με φυσικό τρόπο, αφού χρειάζεται μόνο νερό και δεν επηρεάζει το σμάλτο των δοντιών. Η εργονομική λαβή του βοηθά στη χρήση, αλλά και μεταφέρεται εύκολα, ώστε το New Smile να μπορεί να χρησιμοποιηθεί παντού και όλες τις ώρες. Το New Smile είναι φιλικό προς το περιβάλλον και αντιβακτηριδιακό. Δεν είναι δύσκολο να είμαστε όμορφοι, ας μοιράσουμε λαμπερά χαμόγελα σήμερα. Η συσκευασία περιλαμβάνει δύο λαβές New Smile και 10 ανταλλακτικούς σπόγκους. Το New Smile διατίθεται από την Alex Dent, επίσημα αναγνωρισμένη εταιρεία οδοντιατρικών ειδών. Επιστρέψαμε δε μας. Αυτό λοιπόν είναι το υπέροχο δωράκι που δίνουμε και για σήμερα και πάμε να συνεχίσουμε. Επιστρέψαμε. Δεν έχω καταλάβει πότε φεύγουμε, πότε επιστρέφουμε. Κάτι δεν... Εντάξει, ας πούμε ότι όλα είναι καλά. Πάμε, συνεχίζουμε στις έρευνες. Εμείς εδώ λοιπόν, είμαστε. Σομνή φοβία. Ναι. Είναι αυτοί που φοβούνται τη σεμνότητα, ας πούμε. Όχι. Έχει δύο λέξεις. Θα σου πω και τη δεύτερη που είναι πιο αγγλική, μήπως το καταλάβεις καλύτερα. Ναι. Hypnophobia. Α, δεν μπορούν να κοιμηθούν, έχουν υπνοφοβία. Έχουν φοβία στον ύπνο. Κάτι έχει γίνει τώρα πάλι. Το έχεις καταλάβει. Με τρομάζεις. Με τρομάζεις σήμερα, αλήθεια. Υπνοφοβία. Μάλιστα. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή φαντάσου τώρα εσύ να έχεις υπνοφοβία. Φαντάζομαι. Έχω προς το παρόν σήμερα. Έχω εκπομποφοβία νομίζω. Κάτι δεν είναι αυτό. Δεν ναι. Θα μπορείς δεν θα μπορώ. Να κοιμηθείς. Όχι. Δηλαδή αυτοί που έχουν αυτή τη φοβία. Δεν κοιμούν. Γιατί άμα δεν κοιμάσαι, πεθαίνεις. Δεν είσαι το φαγητό. Πώς, πρέπει να ξεκουραστείς. Πώς θα είσαι άμα δεν κοιμάσαι. Τα νεύρα σου τα πάθουν, ο μεταβολισμός, ο οργανισμός, τα χαράσουν τα όργανά σου. Ναι, δεν έχεις δει και κάποια θρίλερ που δεν έπρεπε να κοιμηθούν, γιατί άμα κοιμόταν, έβλεπαν τον Φρέντι Κρούγκερ. Και ήταν έτσι. Καλά, είδα μια πολύ ωραία ταινία με τον Τζουντ Λό χθες. Ναι, πολύ ωραία. Με τον Τζουντ Λό. Ποια. Το Εξ επαφής. Και τη Τζούλια Ρόμπερτ
και την... Κατάλαβα ποιο λες, ναι, δεν το έχω δει. Πάρα πολύ ωραία ταινία. Για πες τώρα. Πάμε στο επόμενο. Ναι, πάμε στο επόμενο. Ακουστικό φοβία. Δεν μπορούν να ακούνε πράγματα. Τρελαίνονται. Ναι. Ο ήχος. Έχουν κλειστά τα αυτιά τους. Φόβο του ήχους, ακόμα λέει και τη φωνή του. Άκου τώρα. Δεν μπορούν να ακούνε τη φωνή του. Ναι, δεν μπορούν να ακούνε. Μερικοί λέει βάζουν οτοασπίδες. Τρομοκρατούνται από οποιοδήποτε θόρυβο, είτε πρόκειται ακόμα και από ένα βουίσμα ενός εντόμου. Όταν έχει βρέχει, λέει και αστράφτη, ναι. Πάει. Χαμός. Πεθαίνουν. Πεθαίνουν. Καρδιά. Ναι. Ναι. Αυτό με το φόβο. Φοβιστικός και αυτός ο φόβος. Πάμε στο επόμενο. Πάμε στο επόμενο. Κρονοφοβία. Με τον χρόνο έχουν. Α, με τον χρόνο. Με τον χρόνο, ναι. Α, ναι. Αυτή τη φοβία νομίζω ότι λίγο πολύ την έχουμε όλοι μας. Περνάει ο χρόνος, εννοείς. Περνάει ο χρόνος και έχουμε ένα τέτοιο. Αυτοί έχουν και με τα δευτερόλεπτα στο ρολόι που κάνει τικ-τακ, τικ-τακ το δευτερόλεπτο έτσι και. Κάθε δευτερόλεπτο λέει που περνάει τους. Τρελαίνεται. Αντιστοιχεί, λέει, σαν κεραυνός, λέει, και σοκ στην ψυχή τους. Το χρόνο. Όσο περνάει, δηλαδή, όσο κυλάει ο χρόνος, δηλαδή σκέφτονται μέσα τους πώς είναι αυτό με την άμμο που πέφτει. Ναι. Σαν να βλέπεις ένα τέτοιο και νομίζεις ότι μόλις τελειώσει θα γίνει κάτι και φοβούνται. Πάμε στο επόμενο. Πάμε, ναι. Counter φοβία. Counter φοβία. Μαζί μας έγραψαν. Καλορίζικο το σκηνικό και πάντα επιτυχίες. Ευχαριστούμε. Από Αθήνα είναι το μήνυμα. Εγώ το τάβλι που μου έρχεται εδώ θέλω, δεν θέλω. Δεν χρειάζεται να κοιτάξω. Δεν μπορούν να μετράνε κάτι. Όχι. Με το μέτρημα έχει να κάνει. Όχι, δεν έχει να κάνει με το μέτρημα. Με τι έχει να κάνει. Έχει να κάνει με απρόσμενες καταστάσεις. Για πες μου, δηλαδή τώρα εσύ πώς το φαντάζεσαι αυτό. Τι είναι η φοβία. Σε απρόσμενες καταστάσεις. Πες μου ένα παράδειγμα. Κάνουν ηλιοθεραπεία και ξαφνικά αρχίζει βροχή. Α, ναι, αυτό είναι απρόσμενη. Απρόσμενη κατάσταση. Φοβία. Μένει στον τόπο. Δεν μπορεί ο συγκεκριμένος μετά να κάνει κάτι που έχει αυτή τη φοβία. Αλλά λέει. Α, λέει κιόλα. Ότι το άτομο αυτό ουσιαστικά επιδιώκει τέτοιες καταστάσεις. Και ας του προκαλούν φόβο. Α. Επιδιώκει απρόσμενες καταστάσεις. Ακούγεται λίγο παράξενο και. Μαζό. Ναι. Χαιστικό. Επιτρέπεται. Ναι, μαζοχισμός, σιγά. Αλλά το κάνουν, τους αρέσει. Πάμε. Μάλιστα. Στο επόμενο. Έχουμε και άλλη φοβία, τόλη μου. Άλλες δύο. Άντε να τις δω και αυτές. Φοβοφοβία. Φοβούνται τους φόβους. Ναι. Δηλαδή. Φοβούνται τις φοβίες. Ότι τι. Πες εσύ, έχεις δύο φοβίες. Ναι. Μία τάδε και μία τάδε. Φοβάμαι τις φοβίες που έχω. Ναι. Που φοβάμαι, ας πούμε, τα ύψη. Ναι. Θα ήθελες να μην φοβάσαι να φοβάσαι τα ύψη. Όχι, θα ήθελα να μην φοβάμαι τα ύψη. Άρα φοβάμαι που φοβάμαι τα ύψη. Φοβάσαι τα ύψη. Όχι. Εσείς τα φοβόσαστε. Ουσιαστικά, λέει, φοβούνται την ανάπτυξη του φόβου. Αγία μου, ναι. Που αναπτύσσεται ο φόβος σε μια φοβία τους. Και τέλος, υπάρχει η παντοφοβία. Ότι φοβούνται τα πάντα. Φοβούνται τα πάντα. Την έχω πάθει εγώ τώρα αυτή τη φοβία. Δεν ξέρω γιατί τη νιώθω τόσο έντονα σήμερα αυτή λέει, τη φοβία. Λέει κάτι έγινε, δεν ξέρω, με την αλλαγή του σκηνικού. Δεν, ναι, με τι έγινε με την αλλαγή του σκηνικού, δεν μπορώ να καταλάβω. Είναι αυτό που λένε έγινε. Το... Τι. Όταν είναι τα πράγματα έτσι σταθερά και είναι... Ναι. Άμα κάνεις μια αλλαγή, μετακινούνται λίγο τα πράγματα και μέχρι να ξανάρθουν. Στα σωστά τους. Του σύμπαντος. Του σύμπαντος. Του σύμπαντος. Πες το όλοι, ναι. Θέλει λίγο μια-δυο εκπομπές να στρώσει το πράγμα. Θέλει. Γι' αυτό από Δευτέρα να μας ξαναδείτε. Σήμερα και αύριο. Αύριο που μας βλέπετε. Βασικά, εγώ ξέρω περίπου τι θα γίνει, αλλά δεν θέλω να το πω στους συνεργάτες μου. Τόλι. Ναι. Ωραίες ήταν αυτές οι φοβίες. Φοβηθήκαμε λίγο. Θέλω να σου πω τώρα το εξής. Την επόμενη Τετάρτη δεν θα μου είσαι εδώ πέρα. Όχι. Τι θα είσαι, άλλαξαν τα σχέδια. Πότε θα είμαι την Τετάρτη, ναι. Και δεν θα είμαι την Πέμπτη. Την επόμενη Πέμπτη, λοιπόν, ο Τέλος ο Τσιρούδης δεν θα είναι εδώ πέρα μαζί μας. Με ευχηθούμε να πάνε όλα καλά. Το θέμα είναι έτσι
τυπικό, προσωπικό, περαστικά. Συγγενικό. Ναι, ναι, στο αγαπημένο μας αυτό συγγενικό πρόσωπο, να είναι καλά και όλα καλά θα πάνε. Πέραν λοιπόν αυτού που την άρεσε, θα τα πούμε την άλλη Τετάρτη, άρα δεν σε χαιρετώ. Ναι, θα τα πούμε την Τετάρτη, ναι. Δεν ξέρω τι είχες κανονίσει. Ό,τι κάνω για την Τετάρτη, ναι, κάνω το την Πέμπτη. Πέμπτη. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Τόλι, να είσαι καλά. Κάπως έτσι θα σας πω ότι τον Τόλι θα το δούμε άρα την άλλη Τετάρτη. Τετάρτη με μέχρι όμως την άλλη Τετάρτη με τα gadget που θα τον δούμε, θέλω εγώ να σας ενημερώσω το εξής. Έχεις πάει Δανία. Δανία, Denmark. Denmark. Όχι. Δανία, λοιπόν, παίζει πάρα πολύ το τελευταίο καιρό και όχι μόνο λόγω της Eurovision, αλλά και λόγω του συγκεκριμένου γεγονότος. Κάντο για τη Δανία, λέει ένα τουριστικό γραφείο και συγκεκριμένα προτρέπει τους Δανέζους να έρθουν σε ερωτική επαφή και να γονιμοποιήσουν. Γιατί σου λέει εκεί πέρα στη Δανία τα ποσοστά γεννήσεων των παιδιών, τέλος πάντων, είναι πολύ λίγα. Και σου λέει αναπαραχθείτε. Αναπαραχθείτε. Do it for Denmark, λοιπόν. Κάνε το για τη Δανία. Πώς όμως τώρα το ταξιδιωτικό γραφείο θα πείσει τους Δανούς και τις Δανέζες να κάνουν παιδάκια. Θα πάτε, λέει, ένα ταξίδι. Σε όποια ερωτική πόλη θέλετε. Στο Παρίσι. Σε οποιοδήποτε. Με ειδική τιμή, με ειδικά προνόμια, έτσι μέσα από το γραφείο μας. Ναι. Με σκοπό όμως να κάνετε παιδιά. Και πώς θα το επιβεβαιώσουν αυτό. Γυρίζοντας από τις διακοπές. Κάνουν τεστ. Τους δίνει το γραφείο ένα τεστ. Εγκυμοσύνης. Κάνουν το τεστ. Εάν έχουν μείνει έγκυες οι γυναίκες τέλος πάντων και βγει το τεστ θετικό, στέλνουν το τεστ στο γραφείο, το ταξιδιωτικό. Την έκπτωση την έχουν πάρει ήδη, δεν έχουν ναι. Δώσει. Στέλνουν το τεστ. Και τους επιστρέφουν και αυτά τα λίγα που είχαν δώσει. Και αναλαμβάνουν για 3 χρόνια τα έξοδα του παιδιού όσον αφορά τις πάνες, αυτό. Όλα τα σχετικά και, διακοπές οικογενειακές με το παιδί. Για όσα ζευγάρια τεκνοποιήσουν μέσα στο διάστημα που θα πάνε διακοπές με το συγκεκριμένο ταξιδιωτικό γραφείο. Μπράβο τη Δανία. Έτσι. Πάμε να δούμε και το συγκεκριμένο ρεπορτάζ, έτσι να ενημερωθούμε πλήρως. Το like μου θα το πούμε την άλλη Τετάρτη μαζί. Και ναι, είναι γεγονός. Κίνητρα στα νεαρά ζευγάρια να κάνουν περισσότερο σεξ με στόχο την απόκτηση απογόνων δίνει η καμπάνια που έχει ξεκινήσει στη Δανία με στόχο την αύξηση του μικρού ποσοστού γεννήσεων της χώρας. Την καμπάνια με τίτλο «Κάντε το για τη Δανία» διοργανώνει το ταξιδιωτικό πρακτορείο της περιοχής υποσχόμενο να καλύψει για 3 χρόνια τα έξοδα του παιδιού αλλά και να προσφέρει δωρεάν child-friendly διακοπές στο τυχερό ζευγάρι που θα αποδείξει ότι συνέλαβε κατά την διάρκεια των διακοπών του. Η καμπάνια περιλαμβάνει ακόμη χρηστικές οδηγίες με στόχο την επιτυχή σύλληψη. Εκμεταλλευτείτε τη βαρύτητα, ξαπλώστε για τουλάχιστον 1/4 μετά την επαφή. Ακούγεται στο βίντεο ενώ συστήνεται στους άντρες να αποφεύγουν να φορούν στενά παντελόνια, ακόμη και αν πιστεύετε ότι σας πηγαίνει. Σύμφωνα με στοιχεία που έδωσε στη δημοσιότητα το πρακτορείο, το 10% των συλλήψεων στη Δανία γίνεται την περίοδο των διακοπών, ενώ το 46% των κατοίκων της χώρας κάνει περισσότερο σεξ όταν βρίσκεται εκτός χώρας. Παράλληλα, έκθεση του Φεβρουαρίου του 2013 κατέδειξε το ποσοστό των γεννήσεων ανάμεσα στις γυναίκες της Δανίας ως επικίνδυνα χαμηλό. Σύμφωνα λοιπόν με αυτή, 1 στα 5 ζευγάρια Δανών μένουν άτεκνα, παρότι η πλειοψηφία των ζευγαριών δηλώνουν πρόθυμα να αποκτήσουν από 2 έως 3 παιδιά. Επιπλέον, η ίδια έκθεση επισημαίνει ότι μεγαλώνει συνεχώς ο μέσος όρος ηλικίας των γυναικών που αποκτούν παιδιά με αποτέλεσμα να εκφράζονται φόβοι ότι η Δανία χρόνο με το χρόνο γερνάει. Η επίσημη ιστοσελίδα του διαγωνισμού προσφέρει μια λίστα με ρομαντικές πόλεις όπου μπορούν να ταξιδέψουν τα νεαρά ζευγάρια. Συμπληρώνοντας μάλιστα τη σχετική φόρμα, μπορούν να ανακαλύψουν ποια είναι η γόνιμη περίοδος για να φύγουν διακοπές. Όπως αναγράφεται στους όρους του διαγωνισμού, κατά την επιστροφή τους από τις διακοπές, τα ζευγάρια λαμβάνουν ένα τεστ εγκυμοσύνης. Αν το αποτέλεσμα είναι θετικό, καλούνται να στείλουν μια φωτογραφία του στο ταξιδιωτικό γραφείο. Και όσο για αυτούς που δεν τα καταφέρουν, όπως επισημαίνεται στην καμπάνια, σε αυτές τις περιπτώσεις η νίκη δεν είναι το παν. Η απόλαυση βρίσκεται στη συμμετοχή.
Μάλιστα. Μάλιστα. Αυτά τα πράγματα συμβαίνουν λοιπόν στην Δανία. Αυτά σκέφτονται εκεί πέρα οι φίλοι μας οι Δανείοι. Και πάμε να συνδεθούμε γρήγορα με Ερυθέα και τον Δημήτρη τον Κιμόχλου. Μιας και την Τρίτη δεν είχαμε την ευκαιρία να επικοινωνήσουμε μαζί του λόγω και της ημέρας. Δημήτρη μου, καλησπέρα. Δεν έχω ήχο καθόλου. Δημήτρη, δεν μας ακούς? Δεν έχω ήχο. Τώρα κάπως καλύτερα? Όχι, όχι, δεν έχω καθόλου ήχο. Κάτι στο βάθος μόνο καταλαβαίνω ότι μιλάς δίτσα, αλλά δεν έχω καθόλου ήχο. Πάρα πολύ ωραία. Και ήθελα να ρωτήσω. Και ήθελα να ρωτήσω τώρα εγώ για την άλλη αυτή καινούργια γωνιά μας έχεις εμφανίσει πάλι σήμερα. Να δω λιγάκι αν έχει λυθεί το θεματάκι μου από τα κοντρόλ. Δημήτρη μου, καλησπέρα. Μήπως τώρα μας ακούς καλύτερα? Σε ακούω. Καλησπέρα, Λίτσα. Σε ακούω, αλλά εξαιρετικά χαμηλά. Πολύ ωραία. Θα μιλάω εγώ λίγο πιο δυνατά. Κάτι θα κάνουμε. Ναι, και με το ακουστικό. Δυνάμωσε λίγο και εσύ εκεί πέρα. Μήπως με έχεις χαμηλώσει. Ξέρεις, θα σου έλεγα σε αντίθετη περίπτωση πάρε το μηδέν. Πώς κάνανε παλιά. Στα παλιά τηλέφωνα, ναι. Στα παλιά τηλέφωνα, έτσι. Λοιπόν, Δημήτρη, εγώ δεν θα μιλήσω άλλο, θα δώσω το λόγο σε σένα. Τι έχουμε σήμερα? Έχω ετοιμάσει ένα θέμα το οποίο νομίζω είναι αρκετά ενδιαφέρον για παιδιά και γονείς. Πολλές φορές για να έχει ένας γονιός σωστή επικοινωνία με το παιδί του, πρέπει να αλλάξει κάποια πράγματα και ο ίδιος στη συμπεριφορά του. Γιατί εντάξει, είναι ένα συνήθις φαινόμενο αυτό να υπάρχουν ειδικά με μικρά παιδιά κάτω των 12 χρονών πριν μπουν, ας πούμε, στην εφηβεία. Να υπάρχουν γενικά αυτά τα μαλώματα μεταξύ γονέων και παιδιού. Πολλές φορές, αν αλλάξουν μερικά πράγματα οι γονείς στη συμπεριφορά τους, ίσως έχουν και μια πολύ καλύτερη επικοινωνία και επαφή με το παιδί τους. Οπότε να πούμε μερικές απλές συμβουλές. Αν δεν κάνω λάθος είναι 13, περίπου 13 με 15 συμβουλές. Οπότε οι γονείς καλό είναι πάλι να αρχίσουν να γράφουν. Χαρτάκι και στυλό για να σημειώσουμε. Έτσι. Λοιπόν, επικοινωνία με κάποιες κατευθύνσεις για να μπορέσουν οι γονείς ή ακόμα και οι μεγαλύτεροι που θέλουν να έχουν μια καλή επικοινωνία με τα παιδιά, είτε είναι εκπαιδευτικοί, είτε είναι γονείς, είτε είναι οποιοδήποτε γενείς. Λοιπόν, ένα, ξεκινήστε το διάλογο τη συζήτηση με ένα παιδί και να το απευθύνετε με το όνομά του. Απευθυνθείτε στο παιδί με το μικρό του όνομα. Παράδειγμα, Γιαννάκη, θα μπορούσες να... οτιδήποτε. Παραμείνετε σύντομοι. Οι μεγάλες συζητήσεις γύρω από ένα θέμα δημιουργούν στα παιδιά την αίσθηση ότι δεν είστε απόλυτα σίγουροι για αυτό που θέλετε να πείτε. Τα παιδιά πιστεύουν πως αν μπορούν να σας κάνουν να διαπραγματευτείτε τόση ώρα τη στιγμή που δεν είστε σίγουροι για αυτό που θέλετε να πείτε, σίγουρα πιστεύουν ότι μπορούν να σας αλλάξουν κιόλας, να αλλάξουν τη γνώμη σας. Παραμείνετε απλοί. Χρησιμοποιήστε μικρές προτάσεις με απλό λεξιλόγιο. Ακούστε πώς τα παιδιά επικοινωνούν μεταξύ τους και τις περισσότερες φορές μπορείτε να κρατήσετε κάποιες σημειώσεις. Οπότε, για να είστε κοντά με ένα παιδί, προσπαθήστε πολλές φορές να χρησιμοποιήσετε τη γλώσσα. Έτσι. Όσο πιο απλά λόγια λένε κάπου, όσο πιο απλή γλώσσα χρησιμοποιούμε και κατανοητή, τόσο πιο εύκολα μπορούμε και να επικοινωνήσουμε αυτό τον άνθρωπο. Είτε είναι παιδί, είτε είναι μεγάλο παιδί. Λοιπόν, ζητήστε από το παιδί να σας επαναλάβει αυτό που είπατε. Για να καταλάβετε αν το παιδί κατάλαβε όλα αυτά που του είπατε, καλό είναι να του ζητήσετε με έναν ευγενικό τρόπο να επαναλάβει αυτά που είπατε. Κάντε μία προσφορά που το παιδί σας δεν μπορεί να αρνηθεί. Παράδειγμα, μπορείτε να συζητήσετε με ένα δίχρονο ή τρίχρονο παιδί προκειμένου να αποφύγετε έντονες αντιπαραθέσεις. Παράδειγμα, πείσου ώστε να μπορείς να πας έξω να παίξεις. Πείτε ένα λόγο για αυτό που ζητάτε να κάνει. Τι σημαίνει αυτό? Όταν λοιπόν ζητάμε κάτι να κάνει ένα παιδί, καλό είναι να μην το ζητάμε απλά υπό τη μορφή διαταγής για να το κάνει.
πρέπει να του εξηγήσουμε και το λόγο που θέλουμε να το κάνει. Οπότε μην νιώθει αυτό άβουλο, ότι αν μου είπε πρέπει να το κάνω επειδή μου το είπε. Αυτό δεν λέει κάτι. Πρέπει να γνωρίζει το παιδί και το λόγο που το κάνει. Οπότε, αν είναι και ένα λόγο φυσικά σωστό, αυτό του γίνεται και μια πολύ ωραία μάθημα, παράδειγμα, σαν συμβουλή μπορεί να το δει ο καθένα. Οπότε την επόμενη φορά να μην χρειαστεί να κοπιάσουμε τόσο πολύ για να το πείσουμε να κάνει κάτι για το καλό. Να είστε θετικοί. Παράδειγμα, όταν ξεκινάμε μια συζήτηση με οποιοδήποτε άνθρωπο, ειδικά με ένα παιδί, όταν ξεκινάει η συζήτηση θετικά και δεν ξεκινάει με αρνητικό τρόπο, αρνητικές λέξεις, προστάγματα, διαταγές, νευρικότητα, παρατηρήσεις και γενικά όλα αυτά τα αρνητικά, τότε καμιά φορά να ξέρετε ότι μπορούμε να πιάσουμε και το φιλότιμο του άλλου, να αποφέρουμε να... Δεν ξέρω εάν μόνο εγώ δεν ακούω αυτή τη στιγμή τον Δημήτρη ή αν είναι γενικό το θέμα, γιατί μας ταλαιπωρεί και αυτή η κακοκαιρία αυτή τη στιγμή. Ωραία. Δημήτρη, για συνέχισε λιγάκι. Με ακούτε? Τώρα πολύ καλά, τώρα πολύ καλά. Ωραία. Εικόνα μου έχετε, ούτε ξέρω τι είναι. Εμείς έχουμε μια έντονη βροχόπτωση με κεραυνούς αστραπές στο Περαστή. Λίσσα, εικόνα μου έχετε σήμερα? Ναι, ναι, πολύ καλά, πολύ καλά. Α, εντάξει, γιατί λόγω του καιρού δεν ξέρω τι γίνεται. Πολύ καλά. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Δώστε επιλογές. Μάλλον, πράξτε προτού μιλήσετε. Αντί να ουρλιάζετε, κρίστε τη τηλεόραση μία ώρα και φαγητό, περπατήστε στο δωμάτιο που το παιδί βλέπει τηλεόραση, καθίστε δίπλα του, παρακολουθήστε λίγη ώρα μαζί του, αυτό που τον ενδιαφέρει, και κατά τη διάρκεια του διαλύματος, του διαφημιστικού διαλύματος ή ενός κενού, κλείστε τη τηλεόραση και πάρε το παιδί σας να κάνει τα μαθήματά του ή το φαγητό του ή ό,τι άλλο μπορεί να φανταστεί κανείς. Δηλαδή, όταν θέλουμε και επιθυμούμε κάτι, άμα το κάνουμε με έναν τρόπο απότομο και εκείνη τη στιγμή, σίγουρα είναι αυτό που λέμε δράση και αντίδραση. Έτσι. Να κάνουμε κάτι, θα υπάρχει αντίδραση. Συνήθως η αντίδραση είναι αρνητική. Από τη στιγμή λοιπόν που φερόμαστε επιθετικά, η αντίδραση που θα πάρουμε θα είναι επιθετική. Θα αμυνθεί το παιδί και θα επιτεθεί. Και το προηγούμενο που ήθελα να κλείσω είναι μια πολύ ωραία παροιμία έλεγε, ένα γνωμικό τέλος πάντων, έλεγε ότι πες μια καλή κουβέντα σε κάποιον και τον βοηθάς να γίνει ακόμα καλύτερος άνθρωπος. Έναν άνθρωπο, και ειδικά σε ένα παιδί, αν πούμε μια καλή κουβέντα, αν είναι κακός μαθητής και εμείς μιλάμε θετικά γι' αυτό, με οποιοδήποτε τρόπο, τότε σίγουρα αυτό το παιδί, κατά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, υπάρχει τεράστια πιθανότητα να έχει πάρα πολύ θετική έκβαση στα μαθήματά του και γενικότερα στο θέμα του σχολείου του. Ενώ ένα παιδί που το επικρίνουμε, το κατακρίνουμε, συνεχώς κάνουμε παρατηρήσεις και όλα αυτά, το μόνο που το κάνουμε είναι και να το εκνευρίζουμε, αλλά και να του ρίχνουμε την αυτοπεποίθηση και αυτά τα αποτελέσματα μεγαλώνοντας με δεκάδες ψυχολογικά προβλήματα. Ένα παιδί λοιπόν το οποίο δεν το ανεβάζουμε την αυτοπεποίθηση και συνεχώς του λέμε πόσο χαζό μπορεί να είναι και πόσο κακός μαθητής μπορεί να είναι και πόσο τεμπέλης μπορεί να είναι και πόσο. Δεν το βοηθάμε σε κάτι. Ίσως βγάζουμε πολλές φορές τις δικές μας αδυναμίες επάνω. Έτσι, πολύ υπάρχουν σωστά. Και άλλοι τρόποι που μπορούμε να κάνουμε το καλύτερο για αυτό και κατ' επέκταση για την οικογένεια. Λοιπόν, υιοθετήστε σε ένα μάθημα παιδί σας κάποιους αποδεκτούς τρόπους επικοινωνίας, όπως το παρακαλώ και πολύ πολύ ακόμα. Μιλήστε με τρόπο που δεν επηρεάζει αρνητικά την ψυχολογία του. Βοηθήστε το παιδί να ρίξει τους τόνους όταν μιλάτε μαζί του. Ένα παιδί το οποίο ζει σε μια οικογένεια που γίνονται συνεχώς επικές μάχες μέσα στο σπίτι και έχουμε φασαρίες, μαλώματα, σε ακραίες περιπτώσεις χειροδικίες. Ναι, σωστά. Και μετά βλέπω πολλές φορές τους γονείς αυτούς μου έρχονται στο γραφείο γιατί το παιδί τους έχει ψυχολογικά προβλήματα.
Το πιο φυσιολογικό είναι το παιδί του να έχει ψυχολογικά προβλήματα. Το να μην είχε θα ήταν θέμα. Ορίστε. Το να μην είχε σε αυτές τις περιπτώσεις θα ήταν θέμα, όταν ζει καθημερινά τέτοιες καταστάσεις. Να έχει ψυχολογικά προβλήματα, να έχει νευρικότητα, να έχει απάθεια για τη ζωή. Να έχει. Αυτή τη στιγμή λοιπόν που βλέπει τόσα πολλά στο σπίτι, τα ίδια πράγματα θα κάνει και αυτό. Οπότε μετά οι γονείς να μην λένε γιατί το παιδί μας βγήκε έτσι. Το κάνατε έτσι. Και επειδή βλέπω πάρα πολλούς γονείς στο γραφείο με τα παιδιά τους που έρχονται, αυτό είναι ένα κλασικότατο φαινόμενο. Μια οικογένεια η οποία δεν ήταν έτοιμη να κάνει οικογένεια και παιδιά, μετά να παραπονιέται και να τα βάζει στο παιδί της γιατί έχει αυτή τη συμπεριφορά. Όταν αυτό το παιδί μέσα στο σπίτι έβλεπε φασαρίες, έβλεπε τους γονείς από το πρώτο βράδυ να μαλώνουν και απλακώνονται στο ξύλο, από εκεί πέρα το παιδί αυτό έμαθε. Αυτό κάνει. Και αυτό κάνει. Και αυτό θα κάνει και στη δική του οικογένεια, άμα δεν αλλάξει και δεν σκεφτεί διαφορετικά από ό,τι σκεφτόταν οι γονείς του. Λοιπόν, πολλές φορές λοιπόν δώστε εναλλακτικές επιλογές στο παιδί. Mm-hmm. Παράδειγμα, άμα θέλετε να κάνει κάτι και δεν το κάνει, μπορείτε να πείτε κάτι παρόμοιο, κάτι που να μοιάζει με αυτό. Οπότε να έχει κάποιες επιλογές για να διαλέξει. Γιατί γενικά στον άνθρωπο, ειδικά στα παιδιά, του αρέσει να έχουν αυτά την επιλογή αυτή που θα κάνουν. Οπότε με διάφορες διαφορετικές επιλογές είναι και ένας ωραίος τρόπος για να πετύχετε και αυτό που θέλετε για το καλό του πάντα. Λοιπόν, ένα ακλειστό παιδί καλό είναι να το ανοίγουμε. Τα λόγια πολλές φορές μπορεί να ανοίξουν ένα κλειστό μυαλουδάκι και ένα κλειστό στοματάκι. Καλό είναι να στέκεστε πολλές φορές στα σημεία εκείνα τα οποία ενθουσιάζουν το παιδί σας. Να βλέπετε ένα παιδί κλειστό. Να γνωρίζει ότι σίγουρα έχει πράγματα που το ενθουσιάζουν και σίγουρα έχει πράγματα που το κάνουν να αισθάνεται πολύ ωραία. Μπορεί ένα παιδί, παράδειγμα, το οποίο δεν είναι κλειστό, να το ενθουσιάζει τα πάντα και να είναι χαρούμενο με όλα και να ενδιαφέρεται για όλα. Και εντάξει, και δεν υπάρχει κάποιο βαθμό ιδιαίτερη δυσκολία στην επικοινωνία. Αλλά ένα κλειστό παιδί, αν το ανοιχτό παιδί το ενθουσιάζουν 50 πράγματα, το κλειστό το ενθουσιάζουν 5. Αλλά σημασία έχει ότι υπάρχουν αυτά τα 5. Αν ψάξουμε λοιπόν να βρούμε αυτά τα 5 που μπορούν να ενθουσιάσουν ένα παιδί, τότε σίγουρα μπορεί να ανοίξει το μυαλό του και να γίνει και λίγο πιο κοινωνικό. Λοιπόν, Λίτσα, νομίζω είπαμε διάφορες συμβουλές σήμερα. Από ό,τι βλέπω, τελειώσαμε τα... Έτσι. Όχι μόνο... Ήταν και πολύ ιδιαίτερες συμβουλές που δώσαμε, γιατί πολλές φορές έτσι και οι γονείς σηκώνουν τα χέρια τους ψηλά και δεν ξέρουν πώς να φερθούν σε κάποιες ιδιαιτερότητες των παιδιών τους. Νομίζω ότι είναι μία βάση για να φερόμαστε τα παιδιά μας, είτε αυτά τίνουν στο διαφορετικό, είτε έτσι μας θυμίζουν και τη δικιά μας παιδική ηλικία. Να μην ξεχνάμε λοιπόν ότι και εμείς ήμασταν παιδιά και πριν φερθούμε σε ένα παιδί, να βάλουμε και λίγο τη θέση μας στο ρόλο του. Έτσι δεν είναι, να μπούμε λίγο στα δικά του παπούτσια. Γιατί εμείς τα έχουμε περάσει. Το παιδί δεν έχει ξαναγίνει μεγάλος, οι μεγάλοι όμως ήμασταν κάποτε παιδιά. Δημήτρη, να σε ευχαριστήσουμε. Οπότε καλό να θυμηθούμε και τα δικά μας χρόνια και να δούμε τις ανάγκες που είχαμε και να φτάσουμε ανάλογα με τα δικά μας παιδιά. Έτσι. Δημήτρη μου, πες μου λίγο, τι καιρό έχετε εσείς εκεί στην Αρειδαία, είναι έτσι βροχερός, συννεφιασμένος, όπως και μέχρι εδώ? Μέχρι πριν λίγο έβρεχε. Τώρα επειδή, να σου πω την ίδια, δεν ξέρω, γιατί σήμερα από το γραφείο δεν βγήκα καθόλου. Καταλαβαίνω. Τώρα έχει... κάποια στιγμή που βγήκα έβρεχε. Τώρα έχετε στείλει... Τώρα επειδή δεν ακούω βροχή, νομίζω δεν βρέχει. Έχετε στείλει τη βροχή εδώ σε εμάς. Να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να έχεις ένα καλό απόγευμα. Καλό υπόλοιπο ημέρες να έχετε και όλοι εσείς. Α, βεβαίως, δώστε μου λιγάκι δύο ονόματα για να δώσω τα New Smile από τη ροή. Δεν έχω καμία επικοινωνία, μπορείτε να τα πείτε στον αέρα. Γιώργος Πάλας. Πάλας Γιώργος. Μαρίνα Λαμπριανίδου. Έχετε κερδίσει τα New Smile. Μπορείτε να έρθετε από εδώ πέρα
να τα παραλάβετε. Σας ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ που και σήμερα ήσασταν κοντά μας. Αν η συντροφιά μας ήταν έτσι όπως ξέρετε τόσο καιρό και σας αρέσει και την γουστάρατε και περάσατε όμορφα, δεν έχετε παρά να είστε και αύριο συντονισμένοι εκεί, κοντά στις 6 παρακάτι. Με λιγότερο ευτράπελο στον αέρα σίγουρα αύριο και με πλούσια θέματα. Ακολουθεί δελτίο ειδήσεων και αμέσως μετά Εύξηνος ο Πόντος με τον Κώστα Περτσινίδη. Μην χάσετε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων στις 9 με τον Απόστολο Γαϊτάνη. Αμέσως μετά θα αποδράσουμε μαζί σε προορισμού σε όλη τη Δυτική Μακεδονία.